Εδώ βλέπουμε τον Ηλία Γκαμπράνη από τον Τάλο MMA Fight Club. Μπλε γωνία, Ηλία Τραβάνης. Και τώρα υποδεχόμαστε την κόκκινη γωνία από το Δαγιστάν, τον Αλί Γιτίνοβ. Κόκκινη γωνία, Αλί Γιτίνοβ. Μπλε γωνία, Ηλία Γκραμπάνη. Κόκκινη γωνία, Αλί Γιτίνοβ. Καλή επιτυχία. Ξεκινάει λοιπόν ο πρώτος αγώνας του UFC. Ηλίας Γκαμπράνης εναντίον του Αλί Γιτίνοβ. Ο Αλί Γιτίνοβ είναι ένας wrestler από τον Ταγκεστάν με official record 0-0-0. Το ίδιο και για την απέναντι γωνία στην μπλε γωνία. Ο Γκαμπράνης και αυτός με 0-0. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα γίνει. Έχουμε εδώ πέρα... Ανταλλάσσουν κάποια low kicks οι αθλητές. Ένα fly, μια πολύ καλή, πολύ καλός ο Γκιντίνοβ κατεβάζει τον Γκαμπράνη κάτω στις αρχές του πρώτου γύρου. Τα επόμενα 3 λεπτά θα δούμε εδώ πέρα το wrestling του Γκιντίνοβ. Πολύ καλός, παίζει μεθοδικά, τον πάει στον τοίχο. Εδώ ο αθλητής που βρίσκεται κάτω μπορεί να βγει πιο εύκολα. Συνεχίζει ο Γκιντίνοβ, κρατάει τον Γκαμπράνη κάτω, κυρίες και κύριοι, παίρνει τον double leg εδώ πέρα. Προσπαθεί ο Γκαμπράνης με κάποια χτυπήματα στην πλάτη του Γκιντίνοβ. Δεν φαίνονται να επηρεάζουν πολύ αυτό το πράγμα. Ξανά κάτω ο Γκαμπράνης από τον Γκιντίνοβ. Σε full mount εδώ πέρα, μια πολύ ισχυρή θέση για τον από πάνω. Προσπαθεί να βγει, κάνει transition στο rear naked choke. Βλέπουμε εδώ πέρα το ground and pound από τον Γκιντίνοβ. Πολύ δυνατός, πιάνει το πόδι εδώ πολύ επιδέξια. Τον κατεβάζει κάτω, θα τον ξανακατεβάσει όπως βλέπουμε εδώ πέρα στους δέκτες σας. Ένα split τρομερό, δεν το είδε κανείς να έρχεται, κυρίες και κύριοι. Ο Γκιντίνοβ στο πρώτο γύρο, στο 1.35. Με knockout, με ένα πολύ δύσκολο submission για τον Γκαμπράνη.
Μπράβο, πολύ, πολύ δυνατός αγώνας. Πολύ δυνατός αγώνας πραγματικά για τον Γκιτίνοβ. Στην πρώτη του νίκη εδώ στη Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Πολύ δυνατός και επιδέξιος ο Γκιτίνοβ στο πάτωμα. Φάνηκε άλλωστε από την καταγωγή του, είναι wrestler το παιδί από τον Ταγκεστάν. Κρίμα να πούμε για τον Γκαμπράνη, πολλά υποσχόμενος αθλητής. Λογικά θα έχουμε σε κάποια δευτερόλεπτα και την ανακοίνωση. Έχουμε νικητή στην κόκκινη γωνία, Αλή Γκιτίνοβ.